Λίγο πριν ανοίξουν οι πόρτες της Ιεράς Οδού που θα μας υποδεχτεί στις 2 Νοεμβρίου ο Νότης Φακιανάκης, δίνει μία συνέντευξη από αυτές που μόνο εκείνος ξέρει να δίνει, ανοιχτός, ειλικρινής, με πάθος. Είμαστε πρώτον πυλών της παγκόσμιας δικτατορίας, λέει. Δεν είχαμε ανάπτυξη στην Ελλάδα, είχαμε κατάπτωση. Δεν πληρώνω το χαράτσι της ΔΕΗ. Σε λίγο οι Έλληνες θα είμαστε μειονότητα στη χώρα μας και άλλα πολλά. Εσύ θάναστα κι ό,τι ονειρεύτηκα, όσο σε πάλεψα, όσο ερωτεύτηκα, μια τον δίχτω και μια το κάθε σου νησί. Η νέα σου δισκογραφική δουλειά, από πού είναι εμπνευσμένη? Από τη ζωή, πάντα. Και στο ερωτικό το τμήμα και στο κοινωνικό, από τη ζωή, από αυτά που συμβαίνουν τριγύρω μας. Βλέπουμε τον κόσμο να είναι τόσο κουρασμένος, Αυτό τόσο ήταν απογοητευμένος, το ζητούμενο ήταν αυτό. τόσο απευδισμένος, απελπισμένος, που έγινε συλλαλητήριο, κράτησε εκεί 2-3 ώρες και σαν μην έγινε. Ποια είναι η γνώμη σου για όλη αυτή την κατάσταση? Σχέδιο, σκοπιμότητα. Είμαστε πρώτων πύλων της παγκόσμιας δικτατορίας. Αύριο. Εγώ προσωπικά το φωνάζω εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Για παράδειγμα το 2003 είχα πει το τραγούδι πρόβατα. Πρόβατα ξυπνάτε, η σειρά μας έρχεται. Και τώρα λέω πρόβατα ξυπνάτε, η σειρά μας έφτασε. Τι παγκόσμια δικτατορία, δηλαδή? Παγκόσμια δικτατορία. Ποιος θα την επιβάλλει την παγκόσμια Ήδη δικτατορία? επιβάλλεται. Είναι κάποια άτομα τα οποία έχουν αυτή τη διάθεση του να είναι δηλαδή κάτι της κάτω από τον Θεό, τον όποιο Θεό τέλος πάντων, και να διαφεντεύουν τις τύχες όλων των ανθρώπων, όλης της ανθρωπότητος. Είναι δηλαδή σαδιστές οι οποίοι ικανοποιούνται με το να σε χειραγωγούν, να σε καθοδηγούν, να σου κάνουν ό,τι γουστάρουν. Είναι σαδιστές που ικανοποιούνται ή Ικανοποιούνται. χρήματα θέλουν? Όχι, όχι, σαδιστές είναι, γιατί χρήματα έχουν πάμπολα. Είναι τόσα πολλά αυτά που έχουν, που ακόμα τόσα ή λιγότερο κατά πολύ από αυτά που έχουν δεν τους αγγίζουν καθόλου. Είναι πάρα πολύ πλούσιοι, πάμπλουτοι, βαθύπλουτοι, για 100 γενιές μπροστά οι οικογένειές τους. Είναι όμως σαδιστές. Τους αρέσει να σε τυραννούν. Δεν πιστεύεις Είναι αυτές οι φίλες οι περίεργες που ήρθαν από αλλού. Δεν πιστεύεις ότι αυτό συμβαίνει και είναι ιστορικά αποδεδειγμένο μετά από μια μακρά περίοδο εφημερίας, παγκόσμιας εννοώ, δεν εννοώ, Ναι. εγχώριας μόνο, γιατί και εδώ περάσαμε τέτοια χρόνια ανάπτυξης, άνθησης, έρχεται μια κρίση? Ανάπτυξη, εμείς δεν είχαμε ανάπτυξη στην Ελλάδα. Δεν είχαμε ουσιαστική ανάπτυξη. Ναι, είχαμε κατάπτωση. Είχαμε επιφανειακή. Ούτε καν. Πρόσχερη. Έγιναν οι Ολυμπιακοί, έγιναν κάποια έργα. Δεν θα έπρεπε να γίνουν οι Ολυμπιακοί. Ο κόσμος άρχισε να ξοδεύει ξένα λεφτά, δηλαδή είχαμε μια ανάπτυξη ψεύτικη. Ψεύτικη, ναι. Εντάξει, κάθε τόσο έχει συμβεί στην ιστορία αυτό που τώρα είπες, αλλά αυτό που συμβαίνει τώρα δεν έχει να κάνει με αυτά που συνέβησαν στο παρελθόν. Αυτή τη στιγμή είναι το ολοκληρωτικό. Τώρα πια έρχεται το τέλος. Από αύριο δηλαδή θα είμαστε αναγκασμένοι όλοι να δίνουμε λογαριασμό για το ότι αναπνεύσαμε σε κάποιους οι οποίοι έχουν αυτό το νταϊλίκι, να μπορούν να το κάνουν. Δηλαδή, η Αμερική αυτή τη στιγμή, αυτή η υδροκέφαλη χώρα, η τεράστια, η βαθύπλουτη, η κλεμμένη χώρα των Ινδιάνων, έχει το δικαίωμα, από τη σημαία το έχει πάρει το δικαίωμα, τον νταϊλίκι δηλαδή, να λέει ότι αυτό που γίνεται σε αυτό το σημείο του πλανήτη μας βρίσκει διαφωνούντες κτλ. Και αν δεν το διορθώσετε, εμείς θα σας κάνουμε αυτό. Εσύ τώρα θα πρέπει να κάνεις επανάσταση στη χώρα σου, γιατί το καθεστώς που υπάρχει δεν είναι το πρέπον, ας πούμε. Εσύ τη δική σου επανάσταση την έκανες? Δηλαδή? Πλήρωσες το χαράτσι τελικά? Γιατί είχα διαβάσει μια συνέντευξή σου που έλεγες ότι εγώ. Όχι, δεν πληρώνω τα πιάνα μου κάτι που δεν οφείλω. Δεν οφείλω σε κανέναν, το χαράτσι δεν θα το πληρώσω. Όχι, δεν οφείλω σε κανέναν. Δεν είπα εγώ ποτέ δεν οφείλω σε κανέναν. Είπες ότι εγώ έχω πληρώσει τα μισά μου λεφτά στην εφορία, μου έχει κάνει αφέμαξη στο κράτος, πλήρωσα αυτά που οφείλω. Ναι. Δεν οφείλω σε κανένα κάτι παραπάνω, δεν θα πληρώσω λεφτά τα οποία. Δεν χρωστώ. Δεν χρωστάω. Ναι, δεν το έχω. πλήρωσε το χαράτσι? Όχι. Και δεν ήρθε το κράτος? Έρχεται το κράτος συνέχεια. Με
κράτος, αυτό το κράτος της πλάκας, να πούμε, έρχεται συνέχεια και σου ζητάει διάφορα τα οποία δεν πρέπει να σου πάρει, αλλά δεν έχουν και άλλους τρόπους για να βγάλουν χρήματα, διότι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι λειτουργούν ως κρατική λειτουργία, που έχουν πάρει εντολή από τον λαό για να πάνε να του τακτοποιήσουν τα προβλήματα και του δημιουργούν επιπλέον, είναι άνθρωποι οι οποίοι τελικά αποδεικνύεται ότι δεν λειτουργούν υπέρ του λαού που κατοικεί αυτήν εδώ τη χώρα, παίρνουν εντολές από κάπου αλλού. Από αλλού παίρνουν εντολές και το ξέρετε όλοι σας. Μισό λεπτάκι. Το χαράτσι λοιπόν. Το χαράτσι είναι ένα κόλπο που έχει στηθεί με την ΔΕΗ, διότι το κράτος από τα κτίρια που έχει και από διάφορες υπηρεσίες χρωστάει στη ΔΕΗ πάρα πολλά εκατομμύρια, τα οποία τα παίρνει η ΔΕΗ τώρα με αυτόν τον τρόπο. Αφού δεν έχω να σου δώσω, θα βάλω ένα χαράτσι, τουρκική λέξη, επάνω στον λογαριασμό και θα τα πάρουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Δεν σου πληρώνω βρε κάτι που δεν σου χρωστάω κερατά, αλυτάρα του κερατά. Δεν σου δίνω τα λεφτά που θες να μου πάρεις από την τσέπη μου, νταϊλίκι, κοπρίτη, και δεν έχετε πάρει χαμπάρι τι γίνεται. Όχι, δεν έχετε πάρει χαμπάρι. Για να μου λες αυτά και να μου κάνεις αυτές τις ερωτήσεις, εσύ τις κάνεις φυσικά σαν δημοσιογράφος για να πάρεις την απάντησή μου. Αλλά ο λαός αυτός δεν έχει καταλάβει τι έχει γίνει. Την απίστευτη δικτατορία. Ο Παπαδόπουλος μπροστά τους ήταν ο Άγιος. Ο Άγιος. Όμως κάποιος θα σου έλεγε ενότιμο ότι, παιδί μου, αν δεν βάλουν το χέρι στην τσέπη. Ποιος να βάλει το χέρι στην τσέπη, τη δική μου την τσέπη να βάλει στο χέρι? Αν δεν βάλει... Όχι, ρε, δεν θα βάλει το χέρι στην τσέπη μου. Το χέρι σου στην τσέπη μου δεν θα το βάλει. Σε κανέναν στην τσέπη δεν πρέπει να το βάλει. Ο καθένας πρέπει να πληρώνει αυτά που οφείλει. Ερώτηση. Ναι. Ερώτηση. Οι συνταξιούχοι δεν έχουν και δεν πρέπει να τους αγγίξουμε. Κάτσε. Το μικρόφωνο μου δημιουργεί πρόβλημα γιατί το ακουμπάμε τα γένια που μαξίρει στο αλόμορφος. Ναι. Οι συνταξιούχοι δεν έχουν, δεν πρέπει να τους αγγίξουμε. Κανένα δεν πρέπει να αγγίξουμε. Περίμενε, και μας θυμώνει πολύ. Τατιάνα μου, κανένα δεν πρέπει να αγγίξουμε. Μας θυμώνει πολύ η κίνηση. Άσε τώρα αυτή. θα δικαιολογήσουμε τον κάθε κοπρίτη που κυβερνάει αυτή τη στιγμή. Κανένα δεν πρέπει να αγγίξουν. Δεν χρωστάμε, δεν οφείλουμε. Θα πρέπει αυτό το χρέος το οποίο δεν υπάρχει να το εξαλείψουν. Και παίρνουν 600 ευρώ, θα πρέπει δεν το χρέος το οποίο αγγίξουν. δεν υπάρχει να το εξαλείψουν, διότι υπάρχει μόνο στα χαρτιά και στους υπολογιστές και έχει δημιουργηθεί από ανθρώπους σκόπιμα, ούτως ώστε να μας εξαθλιώσουν αυτή τη στιγμή και η χώρα να εκχωρηθεί, που έχει ήδη εκχωρηθεί, σε αυτούς οι οποίοι ήθελαν να την πάρουν εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Οι άνθρωποι λοιπόν που βγάζουν. Πόση ζήλια υπάρχει από τους Γερμανούς που ζούμε σε αυτή τη χώρα, την απίστευτη, σε αυτή την στον ευλογημένο τόπο, τι ζήλια υπάρχει που θέλουν να έρθουν να κάνουν διακοπές 15 μέρες και το πληρώνουν. Θα σε πάω και σε αυτό. Οι άνθρωποι όμως που έχουν, όχι άνεση, γιατί μου κλέψανε τα λεφτά μας, άνεση δεν έχει κανείς να τα πληρώσει. Τατιάνα, μου κλέψανε τα λεφτά μας. Οι άνθρωποι όμως που μπορούν, γιατί ο συνταξιούχος δεν μπορεί, των 600 ευρώ δεν μπορεί. Ο νότης μπορεί να δώσει το κάτι της παραπάνω. Όχι. Εάν δεν βοηθήσουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι για να σωθεί η χώρα. Όχι. Δεν οφείλω, δεν σου δίνω. Θα πας να πάρεις αυτά που έχεις δώσει αλλού για κάποιους λόγους δικούς σου, τα χρέη που έχεις δημιουργήσει τα οποία ποτέ δεν έφτασαν σε αυτόν εδώ τον τόπο και μετά θα συζητήσουμε για αν θα πρέπει να υπάρχει αλληλεγγύη μεταξύ μας. Την αλληλεγγύη το μεταξύ μας θα το κρίνουμε εμείς. Δεν μου το πάρεις εσύ δια της βίας. Θα φέρεις πρώτα αυτά που χρωστάς. Άρα συμφωνείς με κάποιες φωνές, με κάποιες φωνές λέω, με κάποιες φωνές που εντάσσονται στο χώρο της αριστεράς ή κάποιες φωνές που εντάσσονται στο χώρο δεν με νοιάζουν οι χώροι. Άκρας δεξιάς. Δεν με νοιάζουν οι χώροι. Οι οποίες λένε εγώ δεν ανήκω πουθενά, Τατιάνα. Λέω, με κάποιες φωνές και σου έβαλα δύο χώρους τελείως διαφορετικούς. Εντάξει, μπορεί ο ένας να λέει λίγο από αυτό, λίγο από αυτό. Οι οποίοι λένε ότι θα πρέπει να γίνει διαγραφή του χρέους και να μην πληρώσουμε τίποτα. Τα λεφτά που θα τα βρούμε, ποια λεφτά? Τα λεφτά για να πληρωθούν αύριο οι συντάξεις. Άντε πάλι. Πάλι στο διατάφτα φτάνουμε. Πού θα τα βρούμε? Πάλι στο διατάφτα φτάνουμε. Εσύ ξέρεις από πού? Τα λεφτά τα οποία μας χρωστάνε, εσύ τα ξέρεις? Δεν τα γνωρίζεις. Άκου, θες να σου πω τα λεφτά που θα τα βρούμε? Θα σου πω. Μας χρωστάνε οι Γερμανοί διότι έχουν πάρει νταϊλίκι δάνειο και έχουν πάρει το χρυσό από την Ελλάδα το 1944. Λίγο μετά πριν τελειώσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Δεν θα πει δεν τα δίνουν. Μισό λεπτό. Και επίσης μας χρωστάνε 403 εκατομμύρια ευρώ, 403 εκατομμύρια ευρώ για κάθε άνθρωπο που σκότωσαν μέσα στην πατρίδα μας. Σωστά όλα αυτά. Και δεν τα δίνουν. Μου χρωστάς? Καταρχήν το δικαστήριο αποφάσισε. Μια παράνομη απόφαση, άμα βγήκε, τι έγινε λοιπόν? Σωστά. Δεν την αναγνωρίσω. Όχι βέβαια. Δεν είναι αλλά ωραία, λες να μας δώσουν οι Γερμανοί. Επειδή δεν θα όχι να μας δώσουν οι Γερμανοί. Να μας δώσουν αυτά που μας χρωστάνε. Επειδή δεν θα μας τα δώσουν. Να διαγράψουν. Ο παππούς μου αύριο, ο πατέρας μου, πώς θα πάρει τη σύνταξη, αν εσύ δεν πληρώσεις το χαράτσι και αν εγώ δεν πληρώσω το χαράτσι? Θα πρέπει λοιπόν να πάμε πίσω και να πάρουμε από ταυτί τον κάθε τύπο ο οποίος κυβέρνησε. Γιατί κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Τον πήρες, ρε παιδί μου, τον έκλεισες και στη φυλακή τον τύπο. Όχι. Το πατέρας μου τη σύνταξη, πώς θα την πάρει αύριο? Ας μην την πάρουμε τη σύνταξη, αφού ούτως ή άλλως δεν θα την πάρει. Αφού ούτως ή άλλως ο άνθρωπος δεν θα την πάρει, του χρόνου θα τον πεθάνουν. Ας αντισταθεί λιγάκι, δεν γίνεται. Έκανε το λάθος και ψήφιζε αυτές τις κυβερνήσεις που μας φέρανε μέχρι εδώ. Δεν θα πρέπει να πληρώσει το τίμημά του?
Και το τίμημά του, ξέρεις ποιο είναι? Το ότι πρέπει τώρα να βάλουν τα πράγματα στην τάξη. Σηκωθείτε, παιδιά, επάνω. Έλεγε αυτός ο Μπόμπο Μάρλεϊ, get up, stand up for your rights. Σηκωθείτε, ορθώστε το ανάστημά σας για τα δικαιώματά σας. Don't give up the fight. Μην αφήνετε τον αγώνα. Παιδιά, αγωνιστείτε, σηκωθείτε, είναι δύσκολα τα πράγματα. Αύριο είναι μαύρο. Εμείς από τις Χρυσές Αυγές πώς τη βλέπεις στη Βουλή? Η απόφαση του λαού. Ναι. Και πρέπει να τη σέβεστε. Η απόφαση του λαού και πρέπει να τη σέβεστε όλοι. Τι σας. εννοείς? Η απόφαση του λαού, μιας μερίδας του λαού αυτού, Ναι. και θα πρέπει να τη σέβεστε όπως σέβεστε και όλους τους υπόλοιπους. Ναι. Αυτό εννοώ. Η δική σου γνώμη ποια είναι? Αυτό. Δηλαδή γίνονται διάφορα περιστατικά. Πηγαίνουν, ας πούμε, στη Λαϊκή. Σε λαϊκή. Πηγαίνουν σε, λαϊκή. πηγαίνουν σε μια λαϊκή αγορά. Ναι. Πηγαίνουν σε ένα πανηγύρι, παζάρι. Ζητάνε τα χαρτιά των μικροπολιτών. Να τα δουν. Των Ελλήνων. Ολοκληρώσει. Ολωνών. Ελλήνων και ξένων. Εάν δεν έχει χαρτιά κάποιος, ξένος κυρίως μικροπολιτής, παίρνουν τα χαρτιά. Τους βιαστές το κάνουν τα Διάννα. Περίμενε λίγο, περίμενε. Παίρνουν τα χαρτιά. Αν δουν ότι δεν έχει άδεια μικροπολιτής, τους πάνε τον πάγκο, τον σπάνε στο ξύλο κλπ. Εσύ αυτό πώς το βλέπεις? Τους πάνε στο ξύλο, όχι. Τους πάνε τον πάγκο, μπορούν να τα πάρουν και να τα δώσουν στις οικογένειες που Εσύ πεινάνε. πώς το βλέπεις αυτό? Μια χαρά. Μια χαρά. Εδώ και πολλά χρόνια φωνάζω ότι το πρόβλημα που θα υπάρξει στην Ελλάδα θα προέρχεται από ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν λαθρέα στην Ελλάδα με τέτοιο τρόπο, με τέτοια συχνότητα, που κάποια στιγμή θα είμαστε μειονότητα. Είναι πάρα πολύ απλό. Και αυτή τη στιγμή πηγαίνει στα φανάρια, α πούμε, εσένα δεν σε προσβάλλει αυτή η αισθητική. Να είσαι στο φανάρι και να σου πέφτουν 10 νοματέοι από τριγύρω άνθρωποι μεν, από την άλλη με βιάζει, άνθρωπε μου. Και αυτό που σε βιάζει δεν έχει χρώμα, δεν έχει εθνικότητα. Τι με νοιάζει? Με βίασε. Αυτό μετράει. Μου βιάζει λοιπόν την πατρίδα μου, μπαίνει μέσα στα σύνορα με τα ηλίκη, γιατί το έχουν στήσει έτσι τους ώστε να γίνει αυτό το αλυσβερίσι με τους λαούς, να αναμειχθούν για να μην υπάρχουν αντιστάσεις. Ήρθες λοιπόν στο φανάρι και μου πουλάς. Αυτό, εκείνο, χαρτομάτιλα, μου σκουπίζει στο παράθυρο χωρίς να το θέλω και δεν σου χαλάει την αισθητική αυτό το πράγμα. Να βλέπεις ανθρώπους επέτες. Φύγανε οι τσιγκάνοι που ήταν τα παλαιότερα χρόνια και τώρα είναι όλοι οι υπόλοιποι λαοί. Δεν σε προσβάλλει, εμένα με προσβάλλει. Δεν μπορώ να ζω στη χώρα δηλαδή του Σοκράτη, του Ομήρου, του Πλάτωνος, ας πούμε, και να υπάρχει αυτή η κατάσταση. Ναι, όμως είναι και οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν και στα χωράφια μας. Στην πατρίδα του, να μην δουλεύουν στα σπίτια μας και καθαρίζουν. Να μην δουλεύουν στα σπίτια. Δουλεύουν στις επιχειρήσεις των εργολάβων και κτίζουν. Θα δώσουμε άφεση αμαρτιών, διότι υπάρχουν κάποιοι δικοί μας οι οποίοι επιτρέπουν στον παράνομο να. Να μην μας ενοχλεί επιλεκτικά, θέλω να πω. Όχι, να μας ενοχλεί πάντα. Να μην υπάρχει. Βεβαίως. Κανείς. Οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στη χώρα και πρέπει να φύγουν όλοι οι ξένοι. Οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται στην χώρα και έρχονται με τον πρέποντα τρόπο, βάσει της νομοθεσίας της χώρας μας, είναι πρόσδεκτοι. Η υποκατάσταση των αρχών δεν έχει και αυτή όμως. Ποια υποκατάσταση, ποιον αρχών, ποιες αρχές, πού τις είδες τις αρχές? Ναι, αρχές? Δεν κρύβει και αυτό ένα κίνδυνο? Μα ποιες αρχές? Δηλαδή, αναρχία επικρατεί. Όταν βολεύει μια χαρά, αύριο που θα γίνει, όταν δεν θα βολεύει, είναι το ίδιο καλό. Γιατί η υποκατάσταση των αρχών είναι. Ποιες αρχές σου λέω τώρα? Η ανομία και η ατιμωρησία μας έφεραν εδώ. Ποιες αρχές? Δεν πας να ασκήσεις το εκλογικό σου δικαίωμα να προτείνεις κάτι. Δικαίωμά μου είναι. Το δικαίωμά μας έχω. Το δικαίωμά σου είναι στην αποχή κι εσύ. Σας διαγράφω. Εντάξει, και εσύ έχεις μια αφοριστική διαγραφή όλων, ναι. αλλά κάποιος πρέπει να κυβερνήσει. Με κάποιο τρόπο, δηλαδή. Εγώ θέλω κάποιον να με κυβερνήσει. Έχω εγώ ανάγκη κάποιον να με κυβερνήσει. Εσείς έχετε ανάγκη από κυβερνήσεις. Πιστεύεις στην αναρχία, δηλαδή? Στην αναρχία με την κυριολεκτική έννοια. Βεβαίως. Στην αναρχία με την κυριολεκτική έννοια, ναι. Σε αυτή την αναρχία του τύπου τα σπάμε όλα, τα καίμε όλα, τα καταστρέφουμε όλα, κανείς δεν σέβεται κανέναν, δεν υπάρχουν νόμοι που έγιναν από το 1974 και μετά. Όχι, δεν με αντιπροσωπεύει. Και δεν λαμβάνω μέρος. Τον Αλέξη τον Τσίπρα πώς τον βλέπεις? Δεν μου λέει τίποτα ένα πρόσωπο στα Διάννα μου. Ναι, τα όσα πρεσβεύει ο ίδιος, δηλαδή. Και σε άλλα συμφωνώ και σε άλλα διαφωνώ. Σε τι συμφωνείς με το? Συμφωνώ στο ότι ορθώνει ανάστημα απέναντι στους ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν αυτή τη στιγμή δια της βίας να καθυποτάξουν τον λαό αυτό που το έχουν κάνει σε πολύ μεγάλο βαθμό και να του πάρουν την περιουσία. Γιατί αυτό μας κάνανε. Μας πήραν την περιουσία, μας πήραν δηλαδή τα εδάφη. Είναι ο Τρίτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Δεν το έχουμε καταλάβει. Συμφωνώ λοιπόν σε ορισμένα πράγματα με τον τρόπο που αντιστέκεται σε αυτό που συμβαίνει. Δεν ξέρω τι κρύβεται, αν κρύβεται κάτι από πίσω. Διαφωνώ με όλη την αριστερά, με όλο τον αριστερό χώρο, σε αυτό το παιχνίδι της παγκοσμιοποίησης, της μίξης των λαών, του να πηγαίνει ο καθένας όπου θέλει
το να υποστηρίζουν τους ανθρώπους που ήρθαν νταηλίκοι στη χώρα μας, δια της βίας μπήκαν μέσα στη χώρα, να τους υποστηρίζουν περισσότερο από τους Έλληνες. Δεν τρέπονται λιγάκι. Μα δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Διαφωνείς με την πρόσμιξη των λαών, δηλαδή? Διαφωνώ με το βίαιο που ο καθένας χρησιμοποιεί εναντί κάποιου άλλου. Από όπου και αν προέρχεται. Διότι οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι έρχονται λαθρέα στη χώρα, το λέει η λέξη. Λάθρο μετανάστης. Εγώ έχω υπάρξει μετανάστης. Πήγα στην Γερμανία διότι ήταν η μητέρα μου εκεί και εργαζόταν. Και πήρε το παιδί της στη Γερμανία. Εγώ έχω υπάρξει και παράνομος εργαζόμενος στην Γερμανία. Με ποια έννοια? Η μητέρα μου καθάριζε ένα ίδρυμα ανιάτων και πήγαινα και εγώ και την βοηθούσα. Με αυτή την έννοια. Δεν θα πήγαινα να πάρω την δουλειά κάποιου άλλου ανθρώπου. Προβάτα ξυπνάτε, η σειρά μας έρχεται και εσείς σοφανάκια πράιτε να κουρεύεστε. Διανύουμε τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτές οι θεωρίες Διανύουμε τον Τρίτο Παγκόσμιο που έχει Πόλεμο. διαρκώς όμως είναι ένα θέμα. Διανύουμε τον Τρίτο Παγκόσμιο Πρέπει Πόλεμο. να το κοιτάξεις. Έχεις σε πάρα πολλά πράγματα δίκιο. Διανύουμε, επιμένω, τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πάρα πολλά πράγματα Πόλεμο. δίκιο. Αλλά δεν κάνεις καμία αυτοκριτική ποτέ. Ούτε για τους Έλληνες, ούτε για σένα. Πάντα φταίνει οι άλλοι. Μια Δηλαδή? θεωρία συνωμοσίας. Εμείς δεν εννοείς? έχουμε ευθύνη. Εμείς φταίμε. Ποιος είπε για τους άλλους? Α. Η θεωρία αυτή που υπάρχει, το γεγονός δηλαδή, υπάρχει. Το ότι εμείς επιτρέψαμε να εφαρμοστεί, είναι δικό μας το λάθος. Το ότι υπάρχει ένας λαός εδώ πέρα, ο οποίος για πάρα πολλά χρόνια έδωσε δύναμη σε ανθρώπους ανάξιους, Γιατί τους έδωσε δύναμη? γιατί είναι ανόητος. Γιατί είναι ανόητος? Γιατί τους έδωσε δύναμη? Γιατί τον ξεκέλασαν. Γιατί? Γιατί αυτή είναι η δουλειά τους. Είναι παραμυθατζίδες οι πολιτικοί. Ναι, εντάξει. Και ήταν και πολλών εξημών, κύριο μέλημά μας, τι θα φάμε παραπάνω. Αυτό το πράγμα. Μα είπα εγώ ότι δεν φταίει ο λαός. Ο λαός φταίει. Εμείς φταίμε για όλα. Φταίμε κι εμείς. Αλλά αυτό, όχι φταίμε και εμείς, φταίμε μόνο εμείς. Ναι. Αλλά αυτό που συνέβη τώρα, το ότι εμείς δώσαμε δύναμη σε κάποιους οι οποίοι ήταν ανάξιοι και αυτοί οι άνθρωποι ήταν εντεταλμένοι από κάποιους άλλους και παίρνανε εντολές και κάνανε πράξεις, οι πρωθυπουργοί μας και οι υπουργοί μας κτλ. Κάνανε πράξεις εις βάρος της ζωής μας, εις βάρος της πατρίδος μας. Είμαστε εμείς υπεύθυνοι. Φταίνε και εκείνοι, φταίμε εμείς περισσότερο από όλους. Άιντε θύμα, άιντε ψώνιο, άιντε σύμφωνο αιώνιο. Όπως καταλαβαίνετε δεν τελείωσε εδώ. Νότης έχει δεύτερο μέρος. Νότης Σφακιανάκης, μέρος δεύτερο της συνέντευξης. Δίνω ένα από τους πολλούς τίτλους που έχει βγάλει. Είναι ο ορισμός της φύσης το αρσενικό να είναι πολυγαμικό και το θηλυκό μονογαμικό. Και άλλα πράγματα. Έχω διαβάσει. Αν έχουν ενδιαφέρον. Δικές σου ρίσεις θα διαβάσω, άρα αφού τα έχεις πει εσύ. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχουμε πολύ ενδιαφέρον άνθρωπος, είμαι και όμορφος. Σε ρωτάνε και λοιπόν ναι. για την πολυγαμία στον άντρα. Ναι. Στον άντρα. Στον άντρα. Μόνο. Σκόπιμη ερώτηση. Λες εσύ ότι ο άντρας είναι πολυγαμικός. Το αρσενικό, έχω πει εγώ. Όλα τα αρσενικά τα ζώα είναι πολυγαμικά. Τα θηλυκά, όταν βρίσκονται σε ίστρο, επιτρέπουν σε κάποιο από το αρσενικό να τα πλησιάσει και να γονιμοποιήσει μαζί τους. Σε κάποιο. Ναι, σε κάποιο. Κάθε φορά που είναι σε ίστρο. Ναι. Κάθε φορά που είναι σε ίστρο, Ναι. σε κάποιο. Άρα είναι και τα θηλυκά πολυγαμικά. Όχι. Κάθε φορά που βρίσκεται σε ίστρο το θηλυκό, Ναι. επιτρέπει σε ένα αρσενικό να γονιμοποιήσει για να κάνει παιδιά. Δηλαδή επιλέγει τον πατέρα των παιδιών του, Ναι. το πιο ισχυρό. Κάθε φορά που είναι σε ίστρο. Η γυναίκα της, όπως το παρουσιάζεις, μπορεί σε καθημερινή βάση και 4 φορές την ημέρα να πηγαίνει με διαφορετικούς. Ναι. Και ο άνδρας το ίδιο. Ωραία. Τα ζώα δεν είναι έτσι, λέω. Το Σε όλο το λέμε. ζωικό Γιατί βασίλειο. μόνο άντρας και όχι γυναίκα, γιατί το διαφοροποιείς? Δεν διαφοροποιώ τίποτα, είπα. Το αρσενικό στο ζωικό βασίλειο είναι πολυγαμικό. Το θηλυκό είναι Εσύ, μονογαμικό ναι. και εξήγησα τον τρόπο πώς είναι πολυγαμικό Εσύ το ένα υπέρ και της μονογαμικό πολυγαμίας το στον άλλο. άντρα. Υπέρ της πολυγαμίας είσαι. Είμαι υπέρ της φύσεως. Άρα υπέρ της πολυγαμίας. Όχι υπέρ της πολυγαμίας. Υπάρχουν άνθρωποι τους οποίους θαυμάζω που είναι με τον σύντροφό τους από τη στιγμή που είναι μαζί μέχρι να πεθάνουν. Ναι. Είναι το απόλυτο. Το ό,τι ωραιότερο Ναι, μπορεί ναι. να υπάρξει. Όντως. Απ' την άλλη όμως, τη φύση του ζώου, ζώα είμαστε κι εμείς. Εν ζωή δηλαδή όντα. Η φύση λοιπόν του ζώου είναι αυτό. Το αρσενικό πολυγαμικό, έτσι έχει ορίσει η φύση, και το θηλυκό είναι μονογαμικό. Ναι, αυτό που και προσπαθώ να επιλεκτικό. σας ρωτήσω είναι αν αυτό το αναγνωρίζεις και στη σύντροφό σου. Δηλαδή, εσύ Τι, εγώ να πηγαίνω με γυναίκες και η εσύ- σύντροφος μου να πηγαίνει με άλλους άντρες. Εσύ ακολουθείς
τη φύση λες, την πιστεύεις τη φύση. Αφού λέμε αυτό δεν είπα. ορμές. Η θηλυκιά είναι μονογαμική. Τι? Το αρσενικό είναι πολυγαμικό. Αυτό είπα. Δεν είπα τίποτα άλλο. Σε ρωτάω όμως, εσύ, έτσι όπως το λες, έχεις δικαίωμα Δεν έχω δικαίωμα. της ελευθερίας των ορμών σου. Δεν είπα ότι είναι δικαίωμα. Είναι ορισμός από την φύση. Ο ορισμός σε από όλο τη το φύση. ζωικό βασίλειο. Ναι, αποδέχεις το ίδιο και στη γυναίκα σου, ρε παιδί μου. Αυτό σε ρωτάω. Αφού δεν συνάδει, Τι εννοείς? δεν συνάδει με γιατί αυτό δεν που είπα συνάδει? εγώ. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Πολυγαμικά τα αρσενικά σε όλο το ζωικό βασίλειο, μονογαμικά τα θηλυκά σε όλο το ζωικό βασίλειο. Όποιος καταλάβει, κατάλαβε. Η γνώμη σου ποια είναι, ότι η γυναίκα πρέπει να εξηγείται έτσι ή και ο άντρας ακόμα να εξηγείται έτσι? Δεν είναι ωραίο, δεν είναι σωστό, δεν είναι πρέπον. Η γνώμη μου είναι ότι η γυναίκα και ο άντρας είναι ίσοι απέναντι στη σχέση. Ο Ροκφέλερ λοιπόν, άκου άποψη τώρα, έχω. ο Ροκφέλερ λοιπόν είναι αυτός ο οποίος δημιούργησε το φεμινιστικό κίνημα, ούτως ώστε από τον μισό πληθυσμό του πλανήτη σας έδωσε, πώς να το πω, το υπόβαθρο, έφτιαξε δηλαδή το έδαφος, τακτοποίησε το έδαφος για να είναι έτοιμο, ούτως ώστε να έρθουν οι γυναίκες και να γίνουν οι υπόλοιποι μισοί πελάτες από τον πληθυσμό της γης στις φορολογικές δηλώσεις. Στο άρμευμα δηλαδή. Έχεις για όλα τα θέματα ένα σενάριο συνωμοσίας κρύβεται πίσω Εγώ? από όλα τα θέματα που Εγώ? παρουσιάζεις. Ναι. Εγώ σενάριο συνωμοσίας. Ναι, ακόμη και για αυτό το απλό Το υπάρχουν, θέμα, δεν θέλεις το να σου το πώς πω? είμαστε ίσοι στη σχέση, έχεις ένα σενάριο συνωμοσίας. Το υπάρχουν, δεν θες να σου το πω? Ποιο Αυτές τις άρμεγμα, εντυπωσιο- τι εννοείς άρμεγμα? Γιατί όταν η γυναίκα εργάζεται Όταν έγινε ο και έχει φεμινισμός. σύντροφο και έχει και εκείνη τα αντίστοιχα οικονομικά ωφέλη, που έχει και ο άντρας στην εργασία της, το δεν αναλύσω? κατάλαβα γιατί να μην είναι ίση, Άκου, δεν το λοιπόν, κατανοώ αυτό. άκου να σου πω. Όταν λοιπόν σε έχω βγάλει εσένα, επισκοπιμότητη όμως, σενάριο, σκοπιμότητα. Όταν σε έχω βγάλει εσένα γυναίκα από το σπίτι, που της γυναίκας ο ρόλος είναι ιερότατος. Είναι το πιο ιερό που μπορεί να έχει ο άνθρωπος. Είναι ο διαπαιδαγωγητής, είναι αυτός που φτιάχνει το παιδί, το γεννάει και το διαπαιδαγωγεί. Μόλις φύγει λοιπόν η μητέρα από το σπίτι, η σύζυγος από το σπίτι, καταστράφηκαν όλα. Διότι θα βγει η γυναίκα, θα βγει στην αγορά, θα δουλεύει, θα κάνει, θα δείχνει, θα τις παίρνουν. Θα την αγχώνουν, θα την πιέζουν, τα παιδιά θα τα μεγαλώνει ή η Φιλιππινέζα ή ο βρεφονιπιακός σταθμός, όπου και εκεί θα πληρώνεις και ποτέ το παιδί σου δεν πρόκειται να είναι όπως τα παιδιά πριν από 3.000 χρόνια. Το παιδί σου θα είναι όπως είναι σήμερα τα παιδιά μας. Λες η γυναίκα Κουντουρού. είναι ο διαπαιδαγωγητής. Γιατί Ναι. ο πατέρας τι ρόλο παίζει σε αυτό το σπίτι? Ο πατέρας είναι ο χαμάλης, είναι αυτός που κουβαλάει τα προς το συν. Εκτός- Έτσι είναι το αρσενικό. Όχι, ένα λεπτάκι. Εκτός από το χαμαλίκι και το οικονομικό του στήριγμα στην οικογένεια, Όχι μόνο. ο πατέρας τι ρόλο παίζει σε αυτό το σπίτι? Στη διαπαιδαγώγηση, στην Σε όλα παίζει ρόλο. συνεισφορά. Αλλά Τι ρόλο όταν- παίζει? Σε όλα παίζει ρόλο. Αλλά από τη στιγμή που λείπει ο πατέρας 8 ώρες τουλάχιστον για να εργαστεί, για να μπορεί η οικογένεια Ναι. να συντηρείται, η μητέρα είναι αυτή που κάνει την πιο ιερή πράξη. Μεγαλώνει το παιδί. Η μάνα. Το παιδί τη μάνα θέλει. Από εκεί βυζένει. Μέσα από εκεί βγαίνει. την άποψη να μεγαλώσουν Είσαι τα ιερή παιδιά το- και οι δύο μαζί δεν την εστερνίζεσαι? Μα και οι δύο μαζί τα μεγαλώνουν. Αφού Όχι, ένας. όχι. Εννοώ, Τι? εννοώ για την ισότητα αυτή καθεαυτή. Δηλαδή, πρέπει να μοιραστεί το ζευγάρι την ευθύνη για τα παιδιά. Δηλαδή, πρέπει να ξυπνήσει Βέβαια. 3 φορές την εβδομάδα η μάνα και 2 ο πατέρας να τα πάει Όσο μπορεί ο σχολείο. καθένας και όσο επιτρέπουν οι συνθήκες. Πρέπει να Όσο μπορεί ο μοιραστούν καθένας την και όσο ευθύνη. επιτρέπουν οι Δηλαδή, συνθήκες. γεννιέται ένα μωρό. Πρέπει ο άντρας να ξυπνήσει και αυτό τη νύχτα, να το αλλάξει το Βέβαια. μωράκι και να το φροντίσει. Εννοείται. Άρα, Τι. Και θα φύγει η μάνα, λέμε από το σπίτι, άλλο σου είπα, άλλο μου λέει να κάτσει μέσα στο σπίτι. Γλυκιά μου, δηλαδή, μου η λες μάνα. τώρα ότι εγώ διαφωνώ μαζί σου και βέβαια θα διαφωνήσω όταν κάτι που μου λες δεν είναι αυτό που πρέπει να υποθεί Δηλαδή, αυτή τη στιγμή. οι γυναίκες σε αυτόν τον τόπο να σταματήσουν να εργάζονται Οι με τη δική σου γυναίκες σας λογική. βάλανε, σου λέω, στην εργασία σκόπιμα για να πάρουν τα παιδάκια και να μεγαλώσουν γενιές όπως. Να είμαστε εμείς στο σπίτι και εσείς τα αρσενικά μόνο να εργάζεστε και η γυναίκα να είναι μια ευνοχισμένη γυναίκα περασμένων αιώνων που Ευνοχισμένη. κάθεται μέσα στο σπίτι. Η μάνα ευνοχισμένη, ο ιερός ο άνθρωπος ευνοχισμένος. Τι? Είπα ότι η γυναίκα είναι ιερός άνθρωπος, είναι ο διαπαιδαγωγητής. Είναι, ναι. Και όταν φύγει από το σπίτι και εργάζεται Τι από θα το πρωί πει? μέχρι το βράδυ. Αυτό λες. Να μην Όχι, εργάζεται. Όχι, δεν λέω. Να μην εργάζεται. Να μην εργάζεται, Δεν λες. είναι εργασία στο σπίτι, η διαπαιδαγώγηση, είναι Συγγνώμη, στη εργασία. η γυναίκα δεν τα έχει πιάνω. δικαίωμα στη δημιουργία δηλαδή. Σαφώς και έχει Η μοναδική δημιουργία, ο μοναδικός λόγος για τον οποίο ήρθε η γυναίκα στον κόσμο Από τη στιγμή που είναι γίνεται μητέρα. για να μεγαλώνει μόνο τα Τη παιδιά. στιγμή που γίνεται μητέρα. Τα παιδιά μεγαλώνουν. Ύστερα από λίγο η γυναίκα Θα αυτή τι φύγει. θα κάνει δηλαδή? Όταν μεγαλώσουν τα παιδιά, κατά τη διάρκεια της διαπαιδαγωγής των παιδιών, Πρέπει να κάτσει στο σπίτι. η μητέρα Η μητέρα. είναι επιβεβλημένο. Είναι αυτός που θα μεγαλώσει τα παιδιά και θα τα κάνει καλούς ανθρώπους. Πριν, Όταν κανείς μπορεί, για να σου πετάξω αυτό που μου πέταξες πριν. σαφέστατα, Ναι. σαφέστατα όταν μπορεί. Πριν την γονιμοποίηση και την γέννα. Και μετά από αυτό που τα παιδιά πια θα έχουν μεγαλώσει, έχει δικαίωμα και εκείνη πάλι να ξαναζήσει με τον τρόπο που επιθυμεί να ζήσει. Ναι. Αλλά
Είναι λάθος αυτό που σου λέω, το ότι τα παιδιά μας Εντελώς. φύγαν από τα σπίτια και τα μεγάλωσαν νταντάδες και Είναι εντελώς δημόσιοι λάθος. σταθμοί. Πας στο άκρο, στο άλλο άκρο. Είναι φαλοκρατικό. Αν το κρίνεις έτσι. Είναι ναι, άκρος εντάξει. φαλοκρατικό. Η γυναίκα έχει δικαίωμα στην έμπνευση, στη δημιουργία, στην εργασία. Και ποιος το απαγόρευσε? Και βεβαίως μπορεί να τα συνδυάσει όλα. Το σου είπα κάθεται εγώ- στο σπίτι για να μεγαλώσει τα παιδιά. Εντάξει. Έχεις δίκιο. Εσύ θάναστα κι ό,τι ονειρεύτηκα, όσο σε πάλεψα, όσο ερωτεύτηκα, μια τον βυθό και μια τον κάθε σου νησί. Πίστευες πάντα τόσο πολύ στον εαυτό σου? Σου δείχνω ότι είμαι αλλάζον. Πρόσεξε. Ούτε αλαζόνα σε είπα, ούτε υπερφύαλο σου είπα, ούτε ότι έχεις μεγάλη ιδέα από τον εαυτό σου. Δεν είσαι. Ήμουν Πίστευα πολύ τόσο πολύ. προσεκτική στην έκφραση που Τι χρησιμοποιείς. σημαίνει όμως αυτό? Σε ρώτησα, πίστευες πάντα τόσο πολύ στον εαυτό σου? Υπάρχουν άνθρωποι που είναι ανασφαλείς, υπάρχουν άνθρωποι που πιστεύουν στις δυνατότητες, έτσι υπάρχουν είναι άνθρωποι που πάντα. πιστεύουν πάρα πολύ στον εαυτό τους. Ήσουν πάντα έτσι ή Έτσι, είναι όπως με βλέπεις κάτι είναι. το Αυτό οποίο είναι. έτσι γεννηθηκές? Ναι. Θες να σου πω πώς γεννήθηκα? Ναι. Μου τα διηγείται ο παππούς Γιώργος Διπλαράκος, αυστηρότατος τύπος, αυστηρότατος όμως άνθρωπος, με απόλυτες αρχές και όχι στο περίπου. Αυτό, τέλος. Δεν υπάρχει άλλο. Αυτά είναι. Διότι αυτά είναι. Άμα είναι λευκό, είναι λευκό. Θα μου πεις ότι είναι γκριζάκι γιατί σε συμφέρει. Είναι λευκό, τελειώσαμε. Λοιπόν, ο κύριος Διπλαράκος μου λέει: Άκου Παναγιώτη, πώς γεννήθηκες? Είμαστε στο Ηράκλειο στο σπίτι, ας πούμε. Κάποια στιγμή εγώ στο κρεβάτι το μεσημέρι που πήγαινα και ξάπλωνα, διάβαζα πρώτα την εφημερίδα μου και μετά κοιμόμουν. Όπως διαβάζω, μου λέει την εφημερίδα, οι εφημερίδες θα δω φυλάδες, έτσι. Η πόρτα είναι δεξιά, η θύρα. Και κάποια στιγμή μου λέει: Αισθάνομαι ότι είναι μια παρουσία εκεί. Και φαντάζομαι ότι είναι η γιαγιά. Και περιμένω κάποια στιγμή, διαβάζω, αλλά περιμένω να μου πει. Και δεν μου μιλάει. Κατεβάζω την εφημερίδα και γυρνάω να δω τι γίνεται. Και είναι μια μαυροφορεμένη γυναίκα. Δεν την ξέρω. Μέσα στο σπίτι μας, στην κρεβατοκάμαρα, μια γυναίκα μαυροφορεμένη. Και αφού έχω μείνει άναυδος και πριν αρχίσω να πω ποια είσαι, τι κάνεις κτλ., μου λέει: Η κόρη σου είναι έγκυος, το παιδί που έχει στην κοιλιά της είναι αγόρι, δεν θα επιτρέψει να πάθει τίποτα, θα γεννηθεί, θα το βαπτίσεις εσύ και θα το ονομάσεις Παναγιώτη. Και χάνεται. Εγώ μου λέει: Το ο παππούς μου εδώ, αυτό πρωί μέχρι το βράδυ. Δεν πίστευε. Τα λεκουάλε. Τίποτα από όλα αυτά. Για να πεις ότι ήταν ένας άνθρωπος της θρησκείας, ο οποίος κάποια στιγμή για κάποιους λόγους είδε οράματα και τα ρέστα που συνηθίζουν. Ναι, το θαύμα και τα αυτά. Και μου λέει: Μένω άναυδος. Και φωνάζω τη γιαγιά σου, Καλλιρόη. Έρχεται η γιαγιά μέσα. Τι μου κρύβεις? Και τι σου κρύβω, Γιώργο μου, τίποτα. Έχει τίποτα η μικρή? Εννοούσε τη μάνα μου. Λέω: Όχι, Γιώργο μου, τίποτα. Άκου τι συνέβη. Η γιαγιά εν τω μεταξύ θρήσκα. Το και το μου συνέβη τώρα. Έχει μείνει η μάνα μου έγκυος. Είναι 2,5 μηνών περίπου. Έχουν αποφασίσει να με ρίξουν εκείνες τις ημέρες, διότι είχαν ήδη 2 παιδιά και δεν μπορούσαν να τα μεγαλώσουν. Και έχουν αποφασίσει να με στείλουν. Δεν θα υπήρχα τώρα αυτή η ομορφιά η θεία, που λέει ο λόγος. Ναι. Λοιπόν, είδα αυτό. Και έγινε ακριβώς έτσι όπως το είπε. Με βάπτισε ο παππούς μου και με έβγαλε Παναγιώτη. Έτσι ήρθα. Έπρεπε να έρθω λοιπόν. Καταλαβαίνω από αυτά που σου είπε ο παππούς σου και από τον τρόπο που στα είπε, ότι στην οικογένεια από τότε που γεννήθηκες σε αντιμετώπισαν ως κάτι ξεχωριστό. Όχι, όχι. Επίσης ώρες. Γιατί αυτή η έντονη εμπιστοσύνη στις δυνατότητές μας, στον εαυτό μας και η εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας προέρχεται από την εικόνα που έχουν οι άλλοι για μας, από τα παιδικά μας χρόνια, από τα νεογνικά μας χρόνια. Δηλαδή, όταν αρχίζουμε και μεγαλώνουμε, μέχρι τα 7 που είπες και εσύ, τον εαυτό μας τον βλέπουμε κυρίως μέσα από τους άλλους. Προφανώς λοιπόν, Εγώ τον έβλεπα μέσα από μένα. Μπορώ να σου πω ιστορίες από τότε που ήμουν 3 ετών. Μπορώ να σου πω ότι έχω αντιληφθεί πράγματα που συνέβαιναν όταν ήμουν εγώ μέσα στα νερά της μάνας μου, στην κοιλιά. Άκουγα, αντιλαμβανόμουν, ένιωθα. Ο κάθε άνθρωπος μπορεί. Και επίσης πέραν αυτού, μέσα κυλάει μνήμη χιλιάδων ετών. Μέσα στο αίμα, στο DNA δηλαδή, χιλιάδες χρόνια. Οι πρόγονοι, όλοι οι πρόγονοι, πολύ και πράγμα. Και αυτό που ισχυρίζεσαι ότι θυμάσαι, έχεις μνήμη από την κοιλιά της μάνας σου και αυτό ακόμη που ισχυρίζεσαι, το έχω ζήσει. Ανήκει σε αυτό το πλαίσιο, στο ότι έχεις μια μεγάλη εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και πιστεύεις ότι έχεις πραγματικά πιστεύω. Έχεις δυνατότητες σχεδόν υπερφυσικές, ξεχωριστές. Πιστεύω μόνο στα πραγματικά. Είμαι πραγματιστής.
Δεν πιστεύω σε Έχεις οτιδήποτε. μνήμη από την κοιλιά της μάνας σου? Όχι μνήμη από την κοιλιά της μάνας μου. Έχω μνήμη μέσα στο αίμα μου, έχουμε μνήμες. Εντάξει, ναι. Χιλιάδων ετών. Έχουμε, Όλοι ναι, μας. εντάξει. Αυτό Έχουμε, λέω. ναι. Όταν λέω έχω, εννοώ ο άνθρωπος. Ναι. Έχει μνήμη μέσα στο αίμα του χιλιάδων ετών. Όλοι του οι πρόγονοι. Εσύ τι θυμάσαι από 3 ετών, δηλαδή? Θυμάμαι για παράδειγμα τη στιγμή που έγινε ο χωρισμός της μητέρας με τον πατέρα μου. Με έχει η γιαγιά μου στην αγκαλιά, στο σημείο ακριβώς που ήμασταν στο σπίτι μας, Τριφύτσου 22 στο Ηράκλειο, το τι υπόθηκε, το πώς ακριβώς έγινε, την εξέλιξη των πραγμάτων, το μετέπειτα. Ναι, αυτό είναι μια έντονη μνήμη και δικαίως θυμάσαι. Ναι, μα θυμάμαι και άλλα πράγματα. Δηλαδή, πώς πήγα να κοιμηθώ, με βάζα να κοιμηθώ, δεν κοιμόμουν ποτέ μεσημέρι, ξαπλωμένο στο κρεβάτι και να λέω τώρα τι θέλουν και με βάζουν να φεύγω. Δεν θέλω να κοιμηθώ, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Και δεν έχω ξανακοιμηθεί ποτέ μεσημέρι. No. Ποτέ δεν κοιμάμαι μεσημέρι. Από μωρό παιδάκι δηλαδή. Αυτό ήταν κάτι που σε διαμόρφωσε, ο χωρισμός αυτός? Γιατί λες 3 ετών και θυμάσαι ακριβώς το άλλο. Ήταν κάτι το οποίο. Πώς δεν θα θυμάσαι τη στιγμή που συνέβη ένα συνταρακτικό γεγονός μέσα Εσένα στην οικογένειά σου? πώς επηρέασε? Αισθητή απουσία του πατέρα μου, ένα το κρατούμενο. Είπες προηγουμένως, μήπως εσένα σου δώσαν ιδιαίτερη σημασία γιατί και τα λοιπά, αυτό που είδε ο παππούς. Ναι. Ο αγαπημένος του πατέρα μου ήταν ο αδελφός μου, ο Γιώργος. Κατάλαβες. Οι αδελφοί μου την είχαν προσέξει ιδιαίτερα. Και η μητέρα μου και ο Πόσο παππούς και η μεγαλύτερα τα γιαγιά. αδέλφια? Η Πολιάνα είναι του 54 γεννηθής, με Ναι. περνάει δηλαδή 5 χρόνια. Ο Γιώργος ήταν του 57, με πέρναγε 2 χρόνια. Δεν τον έζησα τον πατέρα μου. Εγώ τον είδα όταν ήμουν μωράκι, το ξανά είδα, έφυγα από το Ηράκλειο όταν ήμουν εγώ 7 ετών, το ξανά είδα στα 13 μου. Και από εκεί και έπειτα τον έβλεπα μια τόσες, ας πούμε. Πήγαινα εγώ στην Κρήτη και τον έβλεπα, είχε έρθει εκείνος στην Κο κάνα 2 φορές. Γιατί εγώ ζούσα στην Κο, εκείνος ζούσε στο Ηράκλειο. Το έχεις ψάξει αυτό μέσα σου, τι σημαίνει αργότερα? Βέβαια. Έχεις κάνει ψυχοθεραπείες και τέτοια? Όχι, έτσι Αυτό μόνος ψυχοθεραπεία. σου. Μόνος σου. Η απώλεια του πατέρα σου δημιουργεί μια ανασφάλεια. Ναι. Όπως και να έχει. Διότι το αρσενικό, ο πατέρας δηλαδή μέσα στο σπίτι, Πάντα. είναι το ισχυρό πρόσωπο. Μέσα σε εισαγωγικά. Ανεξάρτητα αν στην ουσία το ισχυρό πρόσωπο είναι η μητέρα. Η οποία κάνει όλη τη δουλειά, όλο το χαμαλίκι, το κάνει η μάνα. Να. Το αρσενικό είναι για άλλη δουλειά. Αυτά που είπα προηγουμένως δεν είναι ατυχή. Δηλαδή έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Η μάνα είναι ιερός άνθρωπος. Πότε ξεπέρασες όλα αυτά τα παιδικά σύνδρομα τα οποία όλους μας βασανίζουν? Δηλαδή, ακόμη κι αν έχουμε μεγαλώσει και με τους δύο γονείς, ακόμη κι αν έχουμε πάρει πολύ αγάπη, ακόμη κι αν πάντα μας βασανίζουν μέχρι κάποια ηλικία παιδικά σύνδρομα. Πότε τα ξεπέρασες, πότε αυτοϊάθηκες και πώς? Ποτέ. Δεν ξεπερνιέται. Η απώλεια είναι απώλεια. Τι να ξεπεράσω? Το τι ήταν εννοείς απώλεια ο δεν πατέρας ξεπερνιέται? μου. Δεν ξεπερνιέται ποτέ αυτό? Δεν διορθώνεται ποτέ. Ξέρεις κάτι, Το παλεύεις. λένε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ανασφάλεια πολλές φορές βγάζουν έντονη αυτοπεποίθηση για να καλύψουν ανασφάλεια. Ίσως. Το βγάζεις αυτό? Ίσως. Και εγώ το Ίσως αυτό βγάζω. να είναι η άμυνα. Και εγώ το έχω. Είναι μια εξήγηση αυτή που δίνεις. Εγώ Και το ενδεχομένως έχω. να είναι αυτό. Αυτό όλο. Ναι. Μαζί σου έμαθα πολλά και ζήσα πιο δυνατά. Επέλεξες φέτος να συνεργαστείς με νέα παιδιά, Και πέρυσι. ένα πολύ νεανικό. Και η Αγγελική είναι Την οποία νέο Αγγελική την παιδί. είχα από πιτσιρίκα μαζί μου. Ναι, και στην οποία έχω και μεγάλη δυναμία. Αλλά επέλεξες να συνεργαστείς με ένα πιο φρέσκο, αν θέλεις, συγκρότημα με άλλα ηχητικά ακούσματα. Διαφορετικά. Πινελόπη Αναστασοπούλου. Πες μου για αυτή Την οποία γνώρισα προχθές την Πινελόπη. Προχθές το βράδυ εδώ μαζί με τα παιδιά από το συγκρότημα. Ήρθαν 2 παιδιά. Εξαιρετική κοπέλα. Ελεύθερος νους. Δημιουργική προσωπικότητα. Θετικός άνθρωπος. Αλλά παρόμοιας αντιλήψεως. Ανεξάρτητα αν δεν το έχει βγάλει ακόμα. Θα το βγάλει στην πορεία, θα το δείτε. Επαναστάτης το μυαλό. Το έχει βγάλει ήδη. Α, Εσύ δεν το παρακολουθείς. Α, δεν το έχω παρακολουθήσει. Εντάξει. Ναι, το έχει βγάλει έντονα. Ναι. Ναι. Ναι, Ωραία. έχει επαναστατικά στοιχεία. Είναι μαζί μας η Φανή Ιδρακοπούλου, η οποία είναι μια εξαιρετική τραγουδίστρια στο ελληνικό το είδος. Ο Βασίλης ο Δήμας, ο Μανώλης ο Καμπούρης, που τα παιδιά αυτά είναι μαζί μου πάρα πολλά χρόνια. Ο Βασίλης μου γράφει και εξαιρετικά τραγούδια. Και από εκεί και έπειτα είναι 4 νέες κοπέλες. Είναι της μόδας πάντως, βλέπω σε όλα τα μαγαζιά, ένα πάντρεμα του λαϊκού τραγουδιού με τον πιο σύγχρονο ήχο, τον πιο pop, τον πιο rock και το βλέπω παντού. Ακολούθησες μια τάση? Είναι σαν να λες τώρα στον μπροστάρι, αν έχει γίνει ακολουθητής, μα γίνεται. Έλεος. Να σε ρωτήσω κάτι. Πολλά χρόνια αυτό το έργο. Εγώ ξεκίνησα στο Bio το 1993, μόλις πρωτοβγήκα μόνος μου και το πρώτο τραγούδι που έλεγα, ξέρεις ποιο ήτανε? Ποιο?
μία βάση πάνω στη σκηνή και έβγαινα από τα παρασκήνια με 4 κοπέλες οι οποίες περίμεναν να βγω με το Why did you do it? Και εγώ είχα τότε το πρώτη φορά γιορτάζω, το δάνειο ζωής, το δεύτερα χέρια, το όπα. Είχα τραγούδια για να πω, το είσαι ένα πιστόλι και εγώ έβγαινα με το Why did you do it? Θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ για αυτή τη συνέντευξη. Και εγώ. Εσύ θάλασσα. Λοιπόν,